Και τώρα από το Λονδίνο της Αγγλίας, Skeleton. Και τώρα από την Τρανσιλβάνια, Rainbow Chemo. Ένας βετεράνος της SWF, έτοιμος να παλέψει τον αντίπαλο, ένα πιο νέο, τον Skeleton. Μάλιστα. Είμαστε έτοιμοι για τον αγώνα. Ο διαιτητής ελέγχει και ξεκινάει. Ωραίες κινήσεις. Ένα χτύπημα στα σκοινιά. Μπουνιές τώρα. Τον τραβάει. Oh! Ένα flying elbow από τον Skeleton. Χτύπησε εκεί, φαίνεται, ο Rainbow Chemo. Και ένα neck breaker. Ένα neck breaker. Να δούμε, έχει χτυπήσει ο Chemo. Παίρνει τα πόδια, να δούμε τι θα κάνει τώρα. Θα πάει για μια submission. Oh! Το αντιστρέφει. Χτυπάει ο Rainbow Chemo. Oh! Ένα ωραίο backbreaker. Χτυπάει στο κεφάλι. Για να δούμε τι θα κάνει τώρα. Oh! Πολύ ωραία κίνηση, ένα raw close line. Για να δούμε τι θα κάνει τώρα ο Skeleton. Θα πάει και μια... Oh! Ένα χτύπημα. Το χτυπάει, κλωτσιές στο πρόσωπο. Για να δούμε τώρα. Το βγάζει έξω. Oh! Και έκανε και ένα ακόμα backbreaker στα σκοινιά. Για να δούμε. Έχει χτυπήσει. Μπουνιές. Για να δούμε τι θα κάνει τώρα. Oh! Ένα ωραίο DDT. Έχει κουραστεί, φαίνεται. Έχει κουραστεί αρκετά ο Skeleton. Για να δούμε, σηκώνει το Rainbow Chemo. Για να δούμε. Έχει ελπίδες για αντεπίθεση. Oh! Ένα big boot. Ακριβώς στο κεφάλι. Φαίνεται ότι έχει χτυπήσει ο Rainbow Chemo. Βλέπουμε εδώ. Τον σηκώνει. Τι θα κάνει τώρα. Τον έχει στη γωνία, το χτυπάει. Ανελέητα. Παίρνει φόρα, για να δούμε. Oh! Πολύ καλό. Για να δούμε, θα πάει για το pin, όχι. Είναι ήδη πολύ κουρασμένος. Για να δούμε τώρα τι θα κάνει ο Skeleton. Θα πάει για ένα submission. Θα πάει για ένα submission. Για να δούμε.
Ένα figure 4 leg lock στο λαιμό. Neck lock, συγγνώμη. Φοβερή δύναμη. Για να δούμε, δεν μπορεί να δραπετεύσει ο Rainbow Kimo. Τι θα κάνει? Πολύ δύναμη. Για να δούμε. Θα το γυρίσει, ναι. Προλαβαίνει. Το έχει ξεκλειδώσει. Ξεκλείδωσε. Έχει. Προσπαθεί να πάρει ανάσες τώρα ο Rainbow Kimo. Θα πάρει ανάσες. Του έχει κόψει την αναπνοή εκεί πέρα. Θα πάει για το pin. 1, 2, and a kick out. Kick out στο 2. Για να δούμε τώρα τι θα κάνει. Σε όλο το match βλέπουμε ότι ο Skeleton έχει την υπεροχή. Ω, χτυπάει ανελαίητα στο κεφάλι. Έχει την πιάσει. Για να δούμε. Ω, DDT right to the skull. Για να δούμε. Τι θα κάνει τώρα ο Rainbow Kimo. Ανεβαίνει στα σκοινιά. Σηκώνεται όμως, για να δούμε. Ανεβαίνει κι άλλο. Θα το κατεβάσει. Πέφτει κάτω, χτυπάει τα μούτρα του. Και οι δύο Είναι φοβερό το πόσο γρήγορα σηκώθηκε ο Skeleton. αντανακλαστικά, μεγάλη αντοχή. Βλέπετε το Rainbow Kimo να έχει ξαπλώσει. Ο Rainbow Kimo έχει χτυπήσει. Προσπαθεί να πάρει ανάσες στο Skeleton. Σηκώνεται τώρα, προσπαθούν να σηκωθούν και οι δύο. Χτυπάει στην πλάτη. Ανελαίητα. Κλωτσιές, φοβερό. Έχει χάσει τη στήση στο Rainbow. Ω, και ένα close line που τον στέλνει έξω. Τον στέλνει έξω, out of the ring. Για να δούμε τι θα κάνει ο Rainbow Kimo. Έχει καμία επίδραση σε αυτό το match. Προσπαθεί να ανασυγκροτηθεί ο Skeleton. Για να δούμε. Άσχημα χτυπημένος φαίνεται ο Rainbow Kimo. Για να δούμε, θα προλάβει. Θα προλάβει. Και ναι, ανεβαίνει. Ανεβαίνει. Βλέπουμε κάτι να ετοιμάζει εδώ. Ω! Για να δούμε τι θα κάνει. Ω, χτυπάει το αγκώνα του στα σκοινιά. Ο Rainbow Kimo έχει χάσει κάθε link αυτό το match. Ο Skeleton κάνει ό,τι θέλει. Επίδειξη δύναμης και τώρα μια κλωτσιά. Για να δούμε τι θα κάνει. Ω! Πάει για το pin! 1, 2, 3. Και ναι! Ο νικητής, ο Skeleton! Νικητής λοιπόν. Αυτή τη σπουδαία μάχη ο Skeleton. Καθαρή επίδειξη δύναμης. Έναν ερχόμενο αστέρι στην SWS. Νικητής. Και εγώ ο χαμένος. Ο χαμένος, ο Rainbow Kimo. Κάτι προσπαθεί να το πει εκεί. Έχει χτυπήσει. Φαίνεται. Για να δούμε τι θα κάνει τώρα. Συνεχίζει τη μάχη. Δεν τον αφήνει εκεί. Είναι ανελαίητος. Ω! Συνεχίζει. Ξεκινάει ο Rainbow Kimo, φοβερό. Έχει βρει τρομερή δύναμη. Το μάτσο όμως έχει τελειώσει. Αλλά ο Rainbow Kimo. Oh, what you doing? Για να δούμε. Oh! My God! Get out of the ring! Get out of the ring! Φοβερή κίνηση. Ω, χτυπάει και το διαιτητή! Χτυπάει και το διαιτητή, για να δούμε τι θα κάνει τώρα ο Rainbow Kimo. Ω, και το διαιτητή!